Ένα μεγάλο μπράβο σε όσους προτιμούν τη MediaMarkt. Ένα μεγάλο μπράβο σε όσους πηγαίνουν στην Expert. Σε όσους επιλέγουν τη Euronics. Σε όσους πηγαίνουν στην Best Electric. Ένα μεγάλο μπράβο σε όσους προτιμούν τα Welcome Stores. Σε όσους επιλέγουν την Electronet. Ένα μεγάλο μπράβο σε όσους πηγαίνουν στα Public. Για να ανακυκλώσουν τις παλιές τους ηλεκτρικές συσκευές ή λάμπες. Ένα μεγάλο μπράβο σε όλους εσάς που επισκέπτεστε κάποια από τα 3.000 χωρίς συντηρητικά και δώρα έκπληξη για τα παιδιά.